Γεια, είμαι η Χάρης και έχει έρθει η ώρα να μοιραστώ μαζί σας το μήνυμα της εβδομάδας μέσω των 3 διαφορετικών καρτών που έχω τραβήξει για τις ημέρες αυτές. Αυτή τη φορά έχω επιλέξει 3 σετ καρτών ταρό, όμως είναι 3 σετ ιδιαίτερα ταρό. Το πρώτο είναι των Αρχαγγέλων, το δεύτερο είναι του Φύλακα Αγγέλου και το τρίτο είναι με τις Νεράιδες. Τα βλέπετε εδώ επάνω και ευθύς αμέσως ξεκινάω την ανάλυση μου για την Δευτέρα και την Τρίτη. Η πρώτη μας κάρτα λοιπόν είναι η δύναμη. Κοιτάξτε τι όμορφο είναι το λιοντάρι δίπλα στην Αρχάγγελο Άριελ, ο αριθμός 11 στην κορυφή. Όμορφη κάρτα. Η Δευτέρα και η Τρίτη λοιπόν μας παρακινεί να βρούμε την εσωτερική μας δύναμη, την εσωτερική μας φωνή, την εσωτερική μας καθοδήγηση και να δράσουμε. Σηματοδοτεί μία περίοδο του προηγούμενου διαστήματος που έχει περάσει, ότι έχουμε βιώσει κάποιες προκλήσεις, κάποιες δυσκολίες ή ακόμα και μέσα στο Σαββατοκύριακο να νιώσουμε ότι κάποιες υποθέσεις μας ταρακούνησαν, μας κλώνησαν, ή ίσως και να έχουμε την αίσθηση ότι δεν τις χειριστήκαμε σωστά, ότι δεν είχαμε την κατάλληλη αυτοπεποίθηση την προκειμένη στιγμή για να υποστηρίξουμε τον εαυτό μας. Οπότε η Δευτέρα και η Τρίτη μας φέρνει με μία έτσι συναισθηματική αναζήτηση του ποιοι είμαστε και το πώς οδεύουμε στη συνέχεια. Είναι κάρτα που σίγουρα ζητά να συγχωρήσουμε και η συγχώρεση πάντα ξεκινά από τον εαυτό και στη συνέχεια προχωρά και προς τους άλλους. Έρχεται λοιπόν να μας επιβεβαιώσει τις ημέρες αυτές ότι είμαστε πολύ πιο δυνατοί από όσο νομίζουμε, ότι είμαστε πολύ πιο ικανοί από όσο πιστεύουμε και ότι οι καταστάσεις που μας απασχολούν ή ο εαυτός μας στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή χρειάζεται μια πιο ήπια και μια πιο ευαίσθητη προσέγγιση. Όχι να τον στήσουμε στον τοίχο, όχι να έχουμε φοβερές απαιτήσεις από μας και από τους άλλους ίσως, αλλά επειδή εδώ η Αρχάγγελος Άριελ και ο αριθμός 11 μας μιλούν για ένα εσωτερικό ταξίδι και είναι μια ισχυρή υπενθύμηση και εκείνη και ο 11 ότι πρέπει να ακούσουμε την εσωτερική μας καθοδήγηση και ότι οι δυνάμεις κρύβονται μέσα μας έτσι ώστε να υλοποιήσουμε και να εκδηλώσουμε αυτό που επιθυμούμε. Είναι ένα δυνατό μήνυμα λοιπόν για το ξεκίνημα της εβδομάδας έτσι ώστε να δυναμώσουμε, να νιώσουμε αυτοπεποίθηση και να έχουμε το σθένος και την δύναμη ότι μπορούμε να ξεπεράσουμε όλες τις προκλήσεις. Προχωράμε λοιπόν στην Τετάρτη και την Πέμπτη. Η κάρτα που χαρακτηρίζει τις ημέρες αυτές είναι το 5 της Αυθονίας μέσω του Φύλακα Αγγέλου. Το 5 της Αυθονίας έρχεται εδώ να μας προειδοποιήσει, θα μπορούσα να πω, ότι ίσως βιώσουμε κάποιες προκλήσεις που αφορούν τα οικονομικά και έτσι να αισθανθούμε μια ανασφάλεια, προκλήσεις που αφορούν την υγεία και να νιώσουμε σωματικά ή και ψυχικά ότι είμαστε σε μια ευπάθεια, ότι είμαστε λίγο πιο ευαίσθητοι, ότι είμαστε λίγο πιο εκτεθειμένοι στις ενέργειες, αλλά και γενικά σωματικά στον καιρό, ότι νιώθουμε λίγο πιο αδύναμοι. Ίσως. Μπορεί να νιώθουμε όμως και με ελλείψεις και στα συναισθηματικά, στις σχέσεις, ότι δεν έχουμε την κατάλληλη βοήθεια, ότι δεν λαμβάνουμε το συναίσθημα που θα θέλαμε, την υποστήριξη που θα θέλαμε από τον σύντροφο, από την οικογένεια, από τους φίλους. Είναι μια καρτούλα όμως που όταν εμφανίζεται σε ένα πιο έτσι πνευματικό επίπεδο ή σε ένα έτσι πιο βαθύ συναισθηματικό και ψυχικό επίπεδο να μας προειδοποιήσει ότι θα πρέπει να κάνουμε κάποιες αλλαγές. Είτε αλλαγές στον τρόπο που σκεφτόμαστε, είτε και αλλαγές στο να ζητήσουμε, στο να εκφράσουμε στους άλλους τι αισθανόμαστε, πώς το αισθανόμαστε, τι θα θέλαμε να κάνουν για εμάς, πώς μπορούν να μας βοηθήσουν και να μας στηρίξουν, γιατί κρύβει έτσι και μία αίσθηση θυματοποίησης αυτό, ότι έχω μείνει μόνος, δεν με βοηθάει κανείς, πόσο άτυχος είμαι.
Δεν πρέπει να μείνουμε σε αυτή την αίσθηση όμως. Αυτό που είναι θετικό στην προκειμένη κατάσταση είναι ότι αυτό που βιώνουμε είναι παροδικό, δεν είναι μόνιμο, οπότε αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι υπομονή, αλλά και να εστιάσουμε περισσότερο απ' όλα σε αυτό που εμείς πραγματικά θέλουμε. Ο αριθμός που αντιπροσωπεύει την κάρτα αυτή είναι ο αριθμός 69. Ο 9 δηλώνει την αίσθηση της έλλειψης και έτσι λίγο μια ψυχική κατάσταση πιο πεσμένη, και ο 6 επαληθεύει την αίσθηση της οικονομικής ανασφάλειας. Αν προσθέσουμε τον 6 και τον 9, προκύπτει ο 15. Ο 15 τι λέει? Ότι οι προσπάθειές μας θα έχουν αντίκρισμα. Οι προσπάθειές μας θα γεμίσουν με την ενέργεια της πληρότητας. Οπότε κάντε λίγο υπομονή τις ημέρες αυτές, ζητήστε βοήθεια αν το χρειάζεστε και προστατεύστε φυσικά τους εαυτούς σας. Τέλος, για την Παρασκευή και το Σαββατοκύριακο, η κάρτα που χαρακτηρίζει τις ημέρες αυτές είναι ο Βασιλιάς του Χειμώνα. Ο Βασιλιάς του Χειμώνα είναι σύμβολο πνευματικής δύναμης, εξουσίας και θάρρους. Έχει τη διανόηση και την ικανότητα να πετύχει όλα αυτά που θέλει. Όταν αυτή η κάρτα εμφανίζεται, επιβεβαιώνει ότι βρισκόμαστε σε μία θέση ισχύος, έχουμε διάβγεια και έχουμε ξεχωρίσει την αλήθεια από το ψέμα σε όλες τις καταστάσεις που μας απασχολούν στην καθημερινότητά μας. Ο αριθμός που αντιπροσωπεύει την κάρτα αυτή, άρα δίνει και την ενέργειά του σε αυτές τις μέρες, είναι ο αριθμός 64. Ο 4 δηλώνει ότι έχουμε θεϊκή και αγγελική προστασία σε καταστάσεις που είναι κρίσιμες και δύσκολες ή που θα πρέπει να πάρουμε κάποια απόφαση. Και ο 6 εδώ συνδέεται με την ενέργεια της δημιουργικότητας στον υλικό τομέα. Το άνθρισμα του 10 συμβολίζει την τεράστια δημιουργικότητα, η οποία μέσα από θετική σκέψη μας έχει κάνει να δημιουργήσουμε και να υλοποιήσουμε αυτό που πραγματικά θέλουμε. Άρα μένουμε σε αυτή την ενέργεια του 10 που είναι άκρος επιβεβαιωτική, άκρος θετική. Όπου υπάρχει ο 0 υπάρχει και θεϊκή προστασία. Ο 10 είναι ένας καρμικός αριθμός που δηλώνει ότι έχουμε εκπληρώσει τα καρμικά μας χρέη. Οπότε από εδώ και έπειτα λαμβάνουμε αυτά που μας αξίζουν και συνδέεται αυτό το ευθύς αμέσως με την προηγούμενη κάρτα που ήταν μέσα στη εβδομάδα, που έφερνε προκλήσεις, που έφερνε δυσκολίες, που έφερνε έτσι μια αναταραχή. Έτσι το Παρασκευό Σαββατοκύριακο είναι λίγο πιο ομαλό, είναι λίγο πιο καθοριστικό, έχει περισσότερη διάβγεια. Ίσως χρειαστεί να συμβουλευτούμε και κάποιον ειδικό πάνω στο θέμα που μας απασχολεί, που έχει περισσότερη γνώση, ή ένας δικός μας άνθρωπος που έχει περισσότερη εμπειρία πάνω σε ένα θέμα που χρειαζόμαστε λίγη καθοδήγηση. Επίσης, αυτό που θέλω να επισημάνω για την Παρασκευή και το Σαββατοκύριακο είναι ότι εδώ βλέπουμε ότι αυτός ο σοφός Κύριος και Βασιλιάς κρατάει ένα δόρυ. Το δόρυ συμβολίζει την οξύτητα του μυαλού του. Το χρώμα το γαλάζιο στο ρούχο του συμβολίζει το τσάκρα του λαιμού. Το τσάκρα του λαιμού έχει να κάνει με την έκφραση. Έχει να κάνει με το πώς μιλάμε και στον ίδιο μας τον εαυτό, πώς μιλάμε και στους άλλους. Έχει να κάνει με την αλήθεια μας. Και έχει να κάνει με το διαχωρισμό της αλήθειας και του ψέματος στη ζωή μας. Να είστε καλά, να έχετε μία όμορφη εβδομάδα, να περάσετε όμορφα. Γράψτε μου για το πώς κυλάει η εβδομάδα, γράψτε μου τις απορίες σας. Είμαι εδώ διαθέσιμη. Να είστε καλά, τα λέμε σε επόμενο βίντεο.